σχολεία, εμείς θα πεθάνουμε. Γιατί σε αυτό έχουμε ζήσει τόσο και τόσο. Σε αυτό έχουμε μεγαλώσει. Σε αυτό έχουμε μάθει τόσα πράγματα. Αντιδράσεις των κατοίκων της Ασπροκλησιάς προκάλεσε η απόφαση του Υπουργείου Παιδείας σχετικά με τη συγχώνευση του Δημοτικού Σχολείου και Νηπιαγωγείου της τοπικής κοινότητας με το 4ο Δημοτικό Σχολείο και Νηπιαγωγείο Άργους Ορεστικού. Σε ημερίδα εκπαιδευτικών που πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Άργος Ορεστικό, παρέστησαν οι κάτοικοι της Ασπροκλησιάς προκειμένου να εκφράσουν τη διαμαρτυρία τους. Κύριοι, εσείς που αποφασίσατε δεν σκεφτήκατε καλά. Δεν σκεφτήκατε τους μαθητές. Δεν ενεργήσατε υπέρ των μαθητών. Ενεργήσατε υπέρ άλλων, του Μνημονίου και της Τρόικας. Δεν σκεφτήκατε ούτε τους 22 μαθητές. Δεν σκεφτήκατε ούτε τους 22 μας μαθητές, ούτε τον κάθε μαθητή της Ελλάδας ξεχωριστά. Άλλους λογαριασμούς κάνετε. Το καλό των παιδιών μας το ξέρουμε πλέον εμείς καλύτερα από εσάς. Έχετε ευθύνη για την ερήμωση και την καταστροφή που προκαλείτε στην επαρχία με τις αποφάσεις σας. Λυπούμαστε για την απουσία μας στις αποφάσεις όλων αυτών. Θέλουμε να μας ακούσετε, θέλουμε να μας καταλάβετε. Διαμαρτυρόμαστε και εναντιονόμαστε για το κλείσιμο και τους υποβιβασμούς των σχολείων όταν δεν υπάρχει σύμφωνη γνώμη των γονέων. Στην τοποθέτησή της, η πρόεδρος της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας του Δήμου Άργους Ορεστικού, Μελίκα Σανταλίδου, ανέφερε ότι παρακάμφθηκε από τους αρμόδιους η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, σύμφωνα με την οποία ο Δήμος εξέφραζε την αντίθεσή του για το κλείσιμο του σχολείου της Ασπροκλησιάς. Στην απόφαση που πήρατε για να κλείσετε το σχολείο της Ασπροκλησιάς, παρακάμφθηκε εντελώς η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία έλεγε όχι μόνο να μην κλείσει το σχολείο της Ασπροκλησιάς, αλλά να ανοίξει και το σχολείο που 2 τώρα χρόνια είναι κλειστό, των Αμπελοκήπων. Το σχολείο της Ασπροκλησιάς έχει μια προσωπικότητα και δεν μπορούμε να τα ισοπεδώνουμε όλα με βάση μια σκοπιμότητα μόνο, να εξοικονομούμε χρήματα. Και με ποια χρήματα εξοικονομούνται όταν είναι οικονομικά τα κριτήρια που κλείνουν τα σχολεία? Όταν η μεταφορά των μαθητών από το νόστιμο, το Ανθυρό και την Ασπροκλησιά προς το 4ο Δημοτικό στοιχίζει πολύ περισσότερο από τους 2 και μοναδικούς δασκάλους. Ο Διευθυντής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευση του νομού Καστοριάς, περιφέρεια, πώς το ονομάζονται, αλλάζουν κάθε μέρα, δεν ξέρουμε, είναι ο μοναδικός σε αυτό το νομό που είχε την πρόταση να κλείσει αυτό το σχολείο, να συγχωνευτεί, τέλος πάντων πώς λέγεται, και η διαμαρτυρία μας είναι στο πρόσωπό του. Σε αυτό που αντιπροσωπεύει, όχι προσωπικά, ονομαστικά, στον θεσμό. Και την ίδια ευθύνη φέρει και η υπεύθυνη της περιφέρειας στα θέματα παιδείας που είχε την ίδια άποψη. Δηλαδή, 2 άνθρωποι που δεν είναι καν από τον νομό αποφασίσαν, παρακάμψαν ανθρώπους, κοινωνία, αποφάσεις συμβουλίων, ένας Σαλονικιός και κάποιος άλλος, δεν ξέρω από πού είναι η κυρία, να κλείσει ένα σχολείο που δεν ξέραν πού είναι πριν. Τον λόγο πήρε αμέσως μετά ο Διευθυντής της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Καστοριάς, Γιώργος Μασλάρης, ο οποίος αιτιολόγησε την απόφασή του να προτείνει τη συγχώνευση του σχολείου. Ωστόσο, τα λεγόμενά του προκάλεσαν τις αντιδράσεις των κατοίκων για μια ακόμη φορά. Προσωπικά δεν αισθάνομαι καμία ηθική αναστολή, ντροπή. Αυτό που έγινε εντελώς συνειδητά. Ζητήθηκε από τον Διευθυντή Εκπαίδευσης να γίνουν προτάσεις για τις μεταβολές των σχολικών μονάδων, όπως ζητούνται κάθε χρόνο με σχετικά έγγραφα από το Υπουργείο Παιδείας. Όφιλα να κάνω προτάσεις, τις οποίες εκ της θέσεώς μου και σαν εκπαιδευτικός με 24 χρόνια εμπειρία, έκρινα ότι είναι δυνατές να πραγματοποιηθούν και εκπαιδευτικά και παιδαγωγικά κυρίως ορθές. Δεν είχα καμία ηθική αναστολή στο να γίνει η συγκεκριμένη πρόταση, γιατί πιστεύω, σαν δάσκαλος, ότι χωρίς να αμφισβητώ την αποτελεσματικότητα του ολιγοθέσιου σχολείου, καλώς ή κακώς η εκπαίδευση σαν μια δυναμική διαδικασία εξελίσσεται, χρειάζεται να βλέπουμε τα πράγματα με το βλέμμα μπροστά και προσωπικά και επιστημονικά πιστεύω ότι η φοιτηση των μαθητών σε ένα εξαθέσιο σχολείο είναι πολύ καλύτερη σε σχέση με τις δυνατότητες που παρέχει ένα διθέσιο σχολείο. Δεν έχω κάποια ηθική αναστολή για αυτό που έκανα. Είμαι σίγουρος για το αποτέλεσμα της συγχώνευσης
Και να συμπληρώσω λίγο κάποιος κύριος από την Ασπροκλησιά που θεώρησε ότι εγώ όντας ξένος στην Καστοριά, ελαφρά την καρδία, πήρα την απόφαση και κατέθεσα την πρόταση. Προσωπικά δεν αισθάνομαι καθόλου ξένος. Προσωπικά η Καστοριά είναι η δεύτερη πατρίδα μου. Μπόρεσα και στάθηκα στην Καστοριά. Έκανα την οικογένειά μου, μπορώ και στέκομαι με αξιοπρέπεια και δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτό είναι τι, εκδιασμός ή... Σας παρακαλώ. Τους είπατε ξένους εδώ μέσα την πλειονότητα των δασκάλων. Μας είπαν ακοινώνητα τα δικά μας παιδιά. Εσείς δεν δικαιούστε να λέτε στους δασκάλους που έχουν το αίμα τους εδώ και τη ζωή τους να τους αποκαλείτε ξένους. Τίμιος των σχολείων είναι. Αυτούς υποστηρίζουμε. Αυτούς γι' αυτό μας είπατε ότι δεν είμαστε καν από τον νομό και δεν δικαιούμαστε. Πρέπει να ζητήσετε συγγνώμη γι' αυτό. Δεν είναι μόνο οι κύριοι της εξουσίας. Να ζητήσετε συγγνώμη. Αν θυχτήκατε δεν είναι. Θυχτήκαμε, ναι, έχουμε όλη τη ζωή μας εδώ. Θυχτήκατε εσείς προσωπικά. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς να δείτε πώς θυχτήκαμε όμως που τα παιδιά μας δεν έχουν σχολείο αύριο.